να κάνουν το αντιγρυπτικό εμβόλιο καλεί τους πολίτες ο γιατρός Γιάννης Νικόπουλος προκειμένου να προστατευτούν και να μην θέσουν τον εαυτό τους σε κίνδυνο. Ο κύριος Νικόπουλος καλεί όχι μόνο τις ευπαθείς ομάδες, αλλά και όλους όσους έρχονται καθημερινά σε επαφή με πολύ κόσμο να κάνουν το εμβόλιο ώστε να θωρακίσουν τον οργανισμό τους, μιας και απαιτούνται κάποιες ημέρες μέχρι να ξεκινήσει η δράση του. Οι καιρικές συνθήκες μεν είναι καλές και δεν έχει ξεκινήσει ο βαρύς χειμώνας, ωστόσο οι χαμηλές θερμοκρασίες σιγά σιγά γίνονται αισθητές και οι πολίτες οφείλουν να λάβουν μέτρα, μιας και η γρήπη συνοδεύεται πολλές φορές από επιπλοκές και μάλιστα σοβαρές. Σύμφωνα με το Εθνικό Χρονοδιάγραμμα Εμβολιασμών, ο αντιγρυπτικός εμβολιασμός στην Ελλάδα συνιστάται σε όλα τα άτομα ηλικίας άνω των 6 μηνών εφόσον το επιθυμούν. Κρίνεται ιδιαίτερα σημαντικό να εφαρμόζεται σε άτομα ηλικίας άνω των 6 μηνών που ανήκουν στις κατηγορίες υψηλού κινδύνου. Πρώτον, γιατί οι λεγόμενες ευπαθείς ομάδες θεωρούν ότι δεν θα συμβεί σε αυτούς και δεν πάνε στο γιατρό τους να το συμβουλευτούν τόσο για την γενικότερη συμπεριφορά τους απέναντι στις ιώσεις, όσο και για το να γράψουν το εμβόλιο και να το κάνουν. Ξέρετε, στην ιατρική και στην υγεία, το να υποτιμάς τον κίνδυνο γιατί πιστεύεις ότι δεν είσαι εσύ ο προδιαγεγραμμένος για να υποστείς τις συνέπειες, πληρώνονται και πληρώνονται πάρα πολύ άσχημα. Άρα λοιπόν, τι θα λέγαμε. Πρώτον, οι κανόνες υγιεινής διαβίωσης, τους οποίους τους έχουμε τονίσει επανειλημμένα, όχι μεγάλους συνωστισμούς, τώρα είναι γιορτές, καλός αερισμός, να τρώμε καλά, να κοιμόμαστε καλά, να αερίζουμε το σπίτι μας, όχι να το παγώνουμε αφήνοντας παράθυρα και πόρτες ανοιχτά, ενώ δεν θα πρέπει. Και το βασικότερο που τονίσατε και προηγουμένως είναι να κάνουμε το εμβόλιο. Το εμβόλιο εγώ θα έλεγα ότι καλό θα είναι πέρα από τις λεγόμενες ευπαθείς ομάδες, άτομα δηλαδή που έχουν χρόνια νοσήματα ή και άτομα τα οποία είναι σε νεανική ηλικία, βρεφική ηλικία. Όταν ακούμε ότι υπάρχουν κάποιες εξάρσεις, καλό θα είναι αν μπορούμε να το κάνουμε και εμείς και οι άλλοι που δεν ανήκουμε σε αυτές τις ομάδες, δεν θα έβλεπτε. Είμαστε ακόμα σε περίοδο που μπορούμε να το κάνουμε, να περιμένουμε ότι θα χρειαστεί για να ενεργοποιηθεί περί το 15ήμερο ή 20ήμερο, αλλά ο καιρός εφέτος μας πήγε καλά, δεν είχαμε βαρύ χειμώνα και ως εκ τούτου και η επικινδυνότητα της ζωής περιορίστηκε με αποτέλεσμα ακόμα και σήμερα να λέμε ότι είναι καιρός, μπορούμε να πάμε να το γράψουμε το εμβόλιο και να το κάνουμε.